Λοιπόν, Μιτσάρας, να πω και το επώνυμο. Το τεράστιο επώνυμο σου το πω στο κανάλι. Εννοείται, αφού είσαι μια προσωπικότητα τεράστια. Λοιπόν, Μιτσάρας Εντελιέρος με μοτοσακό dessert, τι λέει, freedom, ελευθερία, εννοείται. Και τι λέει πίσω, τι λέει καλά κοπέλια since 2010. Τι είναι τα καλά κοπέλια? Είναι μια ομάδα στο Ηράκλειο Κρήτης. Ναι. Εσύ ιδρυτικό μέλος εκεί? Όχι. Συμμετέχω σαν Ναι. απλό μέλος. Και κάνεις εκδρομές? Ναι. Ελλάδα, πηγαίνετε? Ελλάδα. Όχι Κρήτη, Ελλάδα, παντού. Παντού, Ελλάδα. Είστε πολλά παιδιά? Πάρα πολλά μέλη. Πόσα, 100? Είναι. Αλλά δεν είναι λες, είναι ομάδα, στο Facebook. Ναι. Μπράβο, ωραία, μάγικα. Καλά κοπέλια. Τα καλά κοπέλια. Εσύ πόσο καιρό πήγες, πότε πήγες εκεί, στην ομάδα? 2 χρόνια. 2 χρόνια, ωραία. Δημοσιογραφία την έχεις 15 χρόνια, 20? Την έχω 9. Ψέματα, 11. 11. Δεν έχεις άλλη μοτοσυκλέτα, αυτή έχεις μόνο, Ναι. Να πούμε τι είναι. Ναι. Άντε, πες το εσύ. Είναι ένα Τρασάλπ 600. Ωραία φίλε, το 600 έχεις, Το 600 όχι το 6,5. Ωραία φίλε, γι' αυτό δεν μου... Και εγώ έλεγα τρέξα κι άλλο. Τώρα το κατάλαβα. Με τι θέλεις να πω. Ωραία φίλε. Μόνο ψάξεις το 6,5 ρε εσύ. Όχι, το 600. Εμείς την άλλη φορά, στην άλλη την εκδρομή είχαμε το 6,5 δεν είχαμε? Ναι, και το 7,5. Δεν είχαμε το 7. Ας το 7,5, το 7,5 είναι καινούριο ρε. Το 6,5 είχαμε. Ας έχεις το 600. Ρουμανία λες. Και εγώ σου λέγα τρέξε. Ναι. Τώρα κατάλαβα γιατί δεν έλεγες. Ναι, αλλά Φίλε, μπερδεύτηκα. 140 παντητό. Το πήγες, ναι, όσο πήγες, ναι. 600 χιλιόμετρα. Αλλά έχει κάτι διαρροές λαδιών, ο πίσω κίνητρος. Ναι, έχει η φλάντζα του μάλλον της κεφαλής πρέπει να είναι. Ναι. Όχι φλάτζα, το ψευτοκάπακο. Ναι, τι κάτι. Το ψευτοκάπακο από τις Βαλβίδες, ναι, όχι φλάτζα. Αν έχει κάποιος φλάτζα, φίλε. Όχι φλάτζα, είναι απλά έχει το ψευτοκάπακο, ναι. Δεν μου λες, 100.000 χιλιόμετρα δεν έχει? 94 έκανα. Τώρα θα φτάσει 95 μέχρι την Κρήτη σίγουρα. Και την έχεις πάρει με πόσα χιλιόμετρα? Με πόσα χιλιόμετρα την έχεις πάρει? Το είχα πάρει με 30, με 52. Με 52, ναι. Από βενζίνη πώς πήγε, εδώ? Εντάξει. Καμία σχέση με το Ηράκλειο. Δηλαδή σε σχέση δεν ξέρω τι συμβαίνει. Αν είναι η τιμή ή είναι καλή βενζίνη και έβγαλα 250 χιλιόμετρα. Πηγαίναμε και σιγά μου, εντάξει, ναι. Αλλά πηγαίναμε και γρήγορα, ναι. Σιγά. Πηγαίναμε και γρήγορα, ναι. Δεν πήγαινα σιγά γιατί δεν πάει το μηχανάκι, πατούσα πολύ για να φτάσω. Ναι, ναι, ναι. Έκυγες σε 100 χιλιόμετρα 7 λίτρα, 8, πόσο έκυγες? Άνετα. Έκυγες 7 λίτρα έκυγες, Άνετα. Μπορεί και 8. Ναι, τι να κάνεις, μικρό μηχανάκι είναι. Με καρμπιραντέρ. Κάποια στιγμή λες θα ανατιναχθούν οι μπιέλες, τρόμαξες εκεί πέρα. Ναι, λέω κάπου θα φύγουν. Ναι, σου έκανα και εγώ εκεί πέρα μπούλινγκ, είχα τρομοκρατήσει, είχες χεστεί απάνω σου, Σου έλεγα Μίτσο, δεν μπορεί να γυρίσει Ηράκλειο. Ναι, πάτησέ το λέει, πάτησέ θα το. φύγει καμιά μπέλα στον αέρα. Το καημινό, είχα βάλει και τα πόδια κάτω. Ναι, αλλά με έβγαλα ασπροπρόσωπο. Κάτσε, δεν έχει στάσει ακόμα, περίμενε. Στο καράβι είμαστε. Δεν έχει στάσει ακόμα. Εντάξει, και να πατήσω ηγουμενίτσα και μετά τελείωσε. Και μετά διαλυθεί. Και μετά διαλυθεί, Θα σου βάλει χέρι, ναι, σήκω. Εφόσον έχουν όλους. Σήκω, θα σου βάλει χέρι. Κάναμε 3.500. Πόσα κάναμε, 5.000 χιλιόμετρα. Όχι, από Ηράκλειο. Από Ηράκλειο, τι, 4.000 χιλιόμετρα πρέπει να έχεις κάνει. 4.000 χιλιόμετρα. Ναι. Η γριούλα μου, ποιος το περίμενε αυτό? Και με Εγώ πάντως το περίμενα. Αλήθεια. Γιατί ρε? Γιατί έλεγα ότι είναι πολλά τα χιλιόμετρα, θα ζοριστεί, θα είναι παλιό το μηχανάκι, αλλά Honda. Έλα, όλα πάνε. Όλα πάνε. Καλή παρέα. Πες το. Και καλή παρέα. Ποιος ήταν ο αγαπημένος σου φίλος στην παρέα, ναι? Ο δάσκαλος. Αυτόν γούσταρες? Αλήθεια. Ο αγαπημένος σου? Όχι, πολλά είναι τα παιδιά. Όχι, ο αγαπημένος σου είναι δάσκαλος. Όχι, πολλά από τα παιδιά. Τον αγαπημένο θα μου πεις ρε φίλε, τι πολλά παιδιά. Δεν μπορώ να... Ένα θα πεις, γιατί κακό είναι. Ο Ροδίτης είναι καταπληκτικό παιδί. Δεν κάνει. Και τι πάει. Ναι, δεν είναι φίλος σου. Είναι απλά καταπληκτικό παιδί. Κοίτα. Ο Θανάσης, ο Ζακυνθινός. Και εγώ αγαπάω πολλές κοπέλες, αλλά την καρδιά μου δεν έχουν κερδίσει λίγες. Δεν είναι αγαπημένος. Ποιος ρε Ο Ζακυνθινός? Κωνσταντίνος είναι αγαπημένος. Καλά, μόλις τα έχεις φτιάξει. Ναι.
Αλήθεια. Λοιπόν, άκου. Για το σέρβις είπες. Για ποιο? Τι σέρβις? Έβαλα λάδια στη μηχανή. Πού τα έβαλες? Άστα. Όχι, επειδή τα έκαψε όλα, λέει θα πάω να βρω, λέει, στο βενζινάδικο λάδια. Από τρακτέρ έβαλε. Έρχεται πίσω. Ένα φεγγαράκο σαν να του κάτι είχα βάλει από τρακτέρ. Έρχεται πίσω και λέει στο βενζινάδικο δεν βρήκα, θα πάω, λέει. Και μετά το βρίσκουμε εμείς που το βρήκαμε στο άλλο, στην Πομπία και λέει πήγα χιλιόμετρα. Μου αλλάξαν λάδια, μου αλλάξαν φίλτρο, μου δώσαν και ένα δώρο, πλήρωσα 39 ευρώ και έφυγα. Σέρβις το μηχανάκι, καινούριο είναι τώρα. Μόνο. 10 ευρώ το... Πού, συνεργείο μοτοσυκλετών? Όχι μόνο, στο βενζινάδικο. Είχε τα λάδια γεμωτό. Ναι, Και στα αλλάξαν κιόλας. 10-40 βέβαια, έτσι. 10-40. Εσένα παίρνει 20-40. Εγώ βάλω 20-50. Εντάξει. Κανονικά μου φαίνεται παίρνει 20-40. Έτσι γράφει τάπα. Όχι, 10-40 γράφει τάπα. Ναι. Αλλά εγώ του βάλω 20-50 γιατί... Είναι παλιά η μηχανή, ναι. Δεν μου λες, τα λάδια στα έκαψε. Στα 1000 χιλιόμετρα μου έκαβε 700 με 800. Τι λέει ρε φίλε, συμπλήρωνες? Όσο είμαστε στην Ιταλία έβαλα 2 λίτρα. Μωρέ καλά μου λέγε εμένα ο Τζέρι, μου λέει εγώ το μηχανάκι καλά μου λέει αυτό. Του λέω όχι μαλάκα, του λέω Honda είναι. Αλήθεια. Και εγώ σου έλεγα το τρέξε, το πιέζεσαι. Πω και εσύ βάζεις λάδια. Εγώ το πίεζα, αλλά όταν άρχισε και πετούσε γύρω λέω κάτσε με βγήκε καμιά πιέλα. Δεν μου λες κάθε βράδυ θα μετρώσεις τα λάδια? Όχι, ήξερα ότι στα 600 χιλιόμετρα θέλει λάδι. Τώρα όχι όσο άμα πάω 1000. Στα 600 πόσο έβαζες, κάνα μισό κιλό? Δεν έβαλα. Στα 1000 έβαλα. 800 γραμμάρια στα 1000. Πολλά είναι ρε φίλε. Δεν είχε κατεβεί ο δέκτης κάτω? Είχε κατέβει. Έγραφε. Είχε κατεβεί κάτω από το... Κάτω από το low, κάτω από το χαμηλό. Γιατί δεν έβαζες πιο μπροστά, το λιπόσουνα? Πού να το βρω? Δεν έβρισκα. Μετά τώρα που πήρα 2 λίτρα. Καλά, έφυγες από το Ηράκλειο χωρίς λάδια? Πήρα 1. Α, και το έχεις χρησιμοποιήσει ήδη? Ναι. Α, δηλαδή είναι δίχρονο και για λάδια εσένα? Ναι. Μαλάκα. Το έχω κάνει δίχρονο. Καλά μου λέει ο Τζέρι, μου λένε φίλε θα φτάσει αυτό που λέει. Το κερνούσε λαδάκι κάθε πρωί. Το έχω κάνει δίχρονο. Θυμάσαι παλιά τις βέσπες που βάζανε λάδι μαζί με τη βενζίνη? Εγώ απλά εγώ του λέγα τρέξε ρε, του λέει πας αργά. Και από εδώ κοιμάνε 4 κιλά λάδι. Εγώ το λάδι το μέσα από κάτω. Ρε μα τρελαθούμε ρε πούστη. Και εγώ του λέγα πάτα το, του λέγα τρέξω. Και μου λέει φέρα την αχτή ρε μου λέγε. Ωραία τρέλα. Άρα δεν χρειάζεται να αλλάζει λάδια, εσύ συμπληρώνεις. Ναι. Δίχρονο είναι. Αφού το έχει φάει, τι θα χαλάσουν τώρα και την τάπα. Δεν μου λες, τώρα θα πάρεις εσύ 7,5 έμαθα, Εσύ 7,5 θα πάρεις? Όχι. Τι αποφάσεις να πάρεις? Θα πάρω το Ντουκάτι. Ποιο Ντουκάτι θα πάρεις? Του Χρήστου. Το πουλάει? Ναι. Αλήθεια? Αλήθεια ρε, θα πάρεις το Ντουκάτι? Έτσι μου λένε, είναι καλή τιμή λέει. Πόσο θα στο δώσει? Θα συζητήσω. Ωραία, άντε, μια χαρά. Πολύ ωραία μοτοσυκλέτα είναι. Και έχει 180 άλογα, πολύ δυνατή. Τώρα θα με περνάς, εσύ θα σε περνάω, θα με περνάς εσύ. Τώρα θα πάρεις εκδίκηση. Θα πάρεις εκδίκηση με τα 180 άλογα. Άλλο ταξίδι. Θα πάρεις εκδίκηση, Στην Τουρκία. Ναι, στην Τουρκία. Θα πηγαίνεις με 200. Όχι, θα την αχτεί μπήλα από το Honda. Πώς το λέω σιδεράκι, θα σπατήσω. Αυτή τη φορά θα καίω εγώ λάδια. Εγώ με 200 είμαι στα όρια. Ρε Μιτσάρα. Λοιπόν, ποιος είναι το αγαπημένο σου παιδί? Το αγαπημένο σου παιδί είναι ο Μιχάλης, ξέρεις γιατί? Γιατί σου συμπλήρωνε κάθε πρωί λάδια. Ήταν στο ποιος σε βάζει τα λάδια? Ποιος σε βοηθούσε? Ποιος σε βοηθούσε, τι εσύ ρε? Μόνος μου. Εγώ του έβαζα βενζίνα. Γιατί δεν ξέρεις να βάζεις βενζίνη. Δεν χρησιμοποιώ την κάρτα. Α, ωραία, και σε αυτόν εδώ και σου βάζει βενζίνη. Μια χαρά, ωραία, τέλεια. Θα φτιάξετε δηλαδή? Θα παντρευτείτε? Όχι ακόμα. Δεν το έχεις πάρει δαχτυλίδι? Έχω ένα άλλο έρωτα, αλλά είναι δεσμευμένος. Ποιος? Ο Κωνσταντίνος. Κωνσταντίνος ρε φίλε, τα έχει με την Καλλιόπη, δεν γίνεται. Τα έχει με την Καλλιόπη. Λοιπόν, εντάξει, πας και εσύ, σε ξεπετάξαμε. Ναι, αλλά τώρα ήταν ελεύθερος. Και τον έβαλε ο κουμπάρος, έβαλε βέρα.
Τι Βέρα, δεν κατάλαβα.